Ραβδισμένες κυριολεκτικά βρήκαν τις ελιές τους οι αγρότες στην ενδοχώρα του Δήμου Αρχανών Αστερουσίων μετά τη σφοδρή χαλαζόπτωση που σημειώθηκε τα ξημερώματα. Ότι δεν κατέστρεψε ο δάκος, το αποτελείωσε το χαλάζι, καθώς πολλοί παραγωγοί είχαν αφήσει για τα τέλη Δεκεμβρίου και τον Ιανουάριο τη συγκομιδή. Οι εικόνες είναι αποκαλυπτικές του τι προηγήθηκε στα καλύβια και το Μεσοχωριό. Οι αγρότες που βγήκαν με τους φακούς στα χωράφια βρήκαν τους ελαιώνες καλυμμένους με ένα πυκνό στρώμα από χαλάζι. Οι ελιές στο έδαφος και οι δρόμοι μέσα στους γειτονικούς οικισμούς ντυμένοι στα λευκά. Είναι ένα σύννεφο που ξεκίνησε από τον νότο, πήγε μέχρι τα κεντρικά και συνέχισε και πήγε μέχρι την Ανατολή. Παραγωγή σήμερα το πρωί δεν πιστεύανε στα μάτια τους με τις εικόνες που αντικρίσανε. Η ισχυρή καταιγίδα εκδηλώθηκε στις 3 τα ξημερώματα και ακολούθησε η σφοδρή χαλαζόπτωση που προκάλεσε καταστροφή σε ελαιώνες και άλλες καλλιέργειες. Ακολουθώντας μάλιστα πορεία από τα κεντρικά του νομού Ηρακλείου μέχρι και το βόρειο μέτωπο, σύμφωνα με τις αναφορές, με μικρότερη όμως ένταση. Οι αγροτοσυνδικαλιστές του νομού βρίσκονται από το πρωί σε ανοιχτή επικοινωνία με το διευθυντή του ΕΛΓΑ, ο οποίος έδωσε οδηγίες στους τοπικούς ανταποκριτές για την εκείνη της διαδικασίας καταγραφής των ζημιών. Που είχαν μείνει αμάζευτες κυριολεκτικά τις ράβδισε. Εμείς σαν ομάδα μπελουργών ελαιοπαραγωγών Κρήτης επικοινωνήσαμε με τον διευθυντή του ΕΛΓΑ Κρήτης αμέσως το πρωί. Έχουμε ενημερώσει τους ανταποκριτές και θεωρούμε ότι θα βγει αναγγελία τις επόμενες μέρες για να μπορέσουμε να δηλώσουν η παραγωγή τη μεγάλη ζημιά που έχουν υποστεί αυτοί που είχαν μείνει με αμάζευτες τελειές. Πίστες πατινάς θύμιζαν αργά τη νύχτα οι δρόμοι της Κουντούρας Χανίων, με τους κατοίκους της περιοχής να βρίσκονται για μία ακόμη φορά αντιμέτωποι με έντονα καιρικά φαινόμενα. Η χαλαζόπτωση αυτή τη φορά δεν προκάλεσε ζημιές σε θερμοκήπια, όμως έδωσε το τελειωτικό χτύπημα στις ελαιοκαλλιέργειες που έχουν ήδη καταστραφεί από το δάκο και τον πρόσφατο ανεμοστρόβιλο. Ήταν διάσπαρτος. Όλοι οι δρόμοι κλειστήκαν. Τα χαντάκια με τα όβρια ύδατα γεμίσανε τα θερμοκήπια από κάτω πάρα πολύ συσσωρευμένο. Οι κάτοικοι της Κουντούρας και των γύρω περιοχών του Δήμου Καντάνου Σελήνου δεν κρύβουν την ανησυχία τους για το γεγονός ότι μέσα σε ένα μήνα έχουν πληγεί επανειλημμένα από πλημμύρες, ανεμοστρόβιλους και χαλαζοπτώσεις. Ειλικρινά νομίζω ότι μας δοκιμάζει ο Θεός εκεί κάτω. Δεν ξέρω πού θα πάει αυτό το πράγμα, ειλικρινά. Το τελειωτικό χτύπημα ήταν στις ελιές, διότι έπιασε και στα χωριά. Αρχίζουμε ειλικρινά, έχουμε ανησυχήσει πάρα πολύ για αυτό το φαινόμενο. Στο μεταξύ, δύσκολο αναμένεται το Σαββατοκύριακο στην Κρήτη και ολόκληρη τη χώρα με νέο κύμα κακοκαιρίας να φέρνει βροχές καταιγίδες και πολύ ισχυρούς ανέμους. Τα πρώτα φαινόμενα θα ξεκινήσουν αργά την Παρασκευή το βράδυ από τα νοτιοδυτικά της Κρήτης και μέσα στη νύχτα, αλλά ιδιαίτερα το πρωί του Σαββάτου θα δούμε ισχυρές βροχοπτώσεις, γενικότερα μία ένταση των καιρικών φαινομένων, αρχικά από τα δυτικά του νησιού και πολύ γρήγορα τα φαινόμενα αυτά θα επεκταθούν και ανατολικότερα.